για τη Δάφνη Δημητρίου. Σερέπα, ένα σου 3 πόντων, εύστοχη για τη Δάφνη. Για να δούμε. Χαλικοπούλου έξω στην Σερέπα. Άλλο ένα σου. Θέλει να κάνει αντεπίθεση τώρα η Παναθηναϊκός Sporting και πάρα πολύ ωραίο lay-up. Έχουμε την εξαιρετική άμυνα της ΡΕΠΑ και στη συνέχεια το φάουλ που θα να μειώσει τη διαφορά και να πάρει παράλληλα ένα ψυχολογικό boost για ΡΕΠΑ. Σου 3 πόντων, εύστοχη είναι